Τηλεσκόπιο. Εσείς βέβαια ξέρετε ότι τα τηλεσκόπια τα χρησιμοποιούν οι αστρονόμοι το βράδυ για να δουν αστέρια και πλανήτες. Την ημέρα υπάρχει κάποιο άστρο στον ουρανό που να μπορούμε να δούμε με τα μάτια μας. Ποιο άστρο είναι αυτό? Ο ήλιος, τέλεια. Σας ρωτάω παιδιά γιατί πολλές φορές ξεχνάμε ότι ο ήλιος είναι ένα αστέρι. Είναι ένα αστέρι σαν κάθε άλλο αστέρι που βλέπουμε στον ουρανό. Πάντα ξεχνάμε ότι κάθε αστέρι που βλέπουμε το βράδυ στον ουρανό είναι ένας άλλος ήλιος που έχει και αυτό τους δικούς του πλανήτες να γυρίζουν γύρω του. Δηλαδή όταν θα κοιτάξετε σήμερα το βράδυ τον ουρανό και θα δείτε ένα αστεράκι, θυμηθείτε ότι βλέπετε ένα άλλο ηλιακό σύστημα. Ωραία. Ο φίλος μου είπε ότι ο ήλιος είναι το μεγαλύτερο αστέρι που υπάρχει στον ουρανό. Αλλά να σας πω τώρα κάτι. Σχεδόν όλα τα αστέρια που βλέπουμε το βράδυ στον ουρανό είναι άλλοι ήλιοι που είναι μεγαλύτεροι από το δικό μας ήλιο.